Έχουμε μαζί μας τον Άγγελο Σταυράκη, ο οποίος είναι ιδρυτής της εταιρείας Safe Size, μιας εταιρείας η οποία σε βοηθάει να βρεις το κατάλληλο παπούτσι για σένα. Καλώς ήρθατε στο κανάλι της Αυτεμπορικής. Χαιρόμαστε που είστε εδώ μαζί μας. Να σας πω την αλήθεια, όταν διάβαζα τι είναι αυτό που κάνει η Safe Size, μου φάνηκε παράξενο να ασχοληθεί κάποιος επιχειρηματικά με κάτι τέτοιο, αλλά εσείς εντοπίσατε ένα κενό στην αγορά, γι' αυτό και είστε επιτυχημένοι, έτσι δεν είναι? Ναι, καταρχάς, ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση και για τον χρόνο. Χαίρομαι πολύ που είμαι μαζί σας. Όλα ξεκίνησαν από την προσπάθεια να λύσουμε ένα πρόβλημα. Εγώ, όταν προσπαθούσα να αγοράσω παπούτσια online, δυσκολευόμουν πολύ να βρω το κατάλληλο μέγεθος, γιατί το δεξί και το αριστερό μου πόδι είναι λίγο διαφορετικά. Επίσης, πηγαίνοντας σε καταστήματα, πολλές φορές, αν πέσεις σε ένα πολύ καλό πολιτή, έχεις μια πολύ ωραία εμπειρία. Αν όμως δεν βρεις τον κατάλληλο πολιτή, πολλές φορές δεν βρίσκεις αυτό που θέλεις. Και η παγκόσμια αγορά παπουτσιού είναι πραγματικά πολύ μεγάλη, 350 δισεκατομμύρια, και παράγονται παπούτσια τα οποία δεν καταλήγουν ποτέ σε καταστήματα ή σε πελάτες, καταλήγουν στις χωματερές. Και πλέον όλων αυτών καταλήγουν να πονάμε όταν φοράμε τα παπούτσια μας. Το χειρότερο όλο. Θεώρησα ότι κάτι μπορούμε να κάνουμε γι' αυτό. Είναι μια μεγάλη αγορά και με τη χρήση της τεχνολογίας και των δεδομένων θεώρησα ότι ίσως μπορούμε να βρούμε μια λύση. Δηλαδή, για να καταλάβω το mentality ενός επιχειρηματία, ο οποίος έκανε μια επιτυχημένη κίνηση, εσείς αυτή την εικόνα πώς την αποκτήσατε? Περισσότερο από την προσωπική σας εμπειρία, ότι είχατε θέμα με τα παπούτσια προσωπικά, ή διαβάζοντας στοιχεία που είδατε ότι μεγάλο μέρος των παπουτσιών δεν βρίσκει τον πελάτη που αναζητά και καταλήγει στις χωματερές? Ποιο από τα δύο ήταν πιο σημαντικό? Και η εμπειρία μου σαν πελάτης, αλλά είχα και ένα έτσι unfair πλεονέκτημα. Δούλευα σε μια αλυσίδα αθλητικών, μια πολυεθνική αλυσίδα αθλητικών, όπου είδα και από μέσα ένας αθλητικός retailer ποια προβλήματα αντιμετωπίζει, άρα τόσο ως καταναλωτής, αλλά όσο και ως retailer πολιτής. Θα περιμέναμε βέβαια να δούμε μια τέτοια κίνηση να γίνεται κοντά στην πανδημία, γιατί αυτό το πρόβλημα για τους περισσότερους ανέκυψε τότε που μπήκαμε στη διαδικασία να κάνουμε την βόλτα μας στα e-shops, να δούμε τα νούμερά μας, να παραγγείλουμε στο σπίτι μας. Ωστόσο, εσείς έχετε ξεκινήσει το 2013. Το 2013 πώς ήταν αυτή η κίνηση? Ας αποκαλύψουμε κιόλας ότι στο διάλειμμα σας ρωτήσαμε αν νωρίτερα είχατε κάτι τέτοιο στο μυαλό σας ή αν είχατε δει μια αντίστοιχη ιδέα και στο εξωτερικό. Ναι. Δεν υπήρχε κάτι αντίστοιχο, και αυτό που μας έκανε μεγάλη εντύπωση, ενώ το προφανές είναι το αγοράζω online και δεν βρίσκω το μέγεθός μου, 80% των αγορών γίνονται ακόμα σε φυσικά καταστήματα. Και σε μια αγορά 350 δισεκατομμύρια. Και βλέπουμε ότι μέσα στο κατάστημα μπαίνει ο καταναλωτής ανώνυμος και αόρατος, δεν παίρνει υπηρεσίες όπως παίρνει ενδεχομένως όταν είσαι online, μπορείς να πηγαίνεις από σελίδα σε σελίδα, ξέρεις ακριβώς τι βλέπεις. Στο φυσικό κατάστημα μπαίνεις αόρατος και ανώνυμος και πολλές φορές βγαίνεις αόρατος και ανώνυμος. Και επιτρέψτε μου και κάτι ακόμη. Στο φυσικό κατάστημα, βασικά στο διαδικτυακό κατάστημα, έχεις τη δυνατότητα να δεις και τα νούμερα καλύτερα, να δεις αν υπάρχει το μισό τους ή αν υπάρχει κάτι επιπλέον. Ενώ στο φυσικό κατάστημα, αν δεν στο πει ο πελατής, αν δεν έχεις μια τόσο καλή εμπειρία όσο είπατε, δεν υπάρχει αυτή η δυνατότητα. Ακριβώς. Οπότε η λογική μας ήταν ακριβώς αυτή, να φτιάξουμε ένα σύστημα που να βοηθάει τους πολιτές στα καταστήματα, να βασίζεται σε ένα τρισδιάστατο παλματογράφο για να έχουμε αντικειμενικά στοιχεία του ποδιού του καταναλωτή, που είναι μια πατενταρισμένη τεχνολογία που αναπτύξαμε, και να μπορείς να έχεις πρόσβαση στο απόθεμα των καταστημάτων και να προτείνεις το κατάλληλο μοντέλο στο κατάλληλο μέγεθος, είτε σε φυσικό κατάστημα είτε online. Πώς μπορείτε να μας αποκαλύψετε κάποια στοιχεία για αυτή την πατέντα, δηλαδή μέχρι να καταλάβουμε λίγο ποια είναι η καινοτομία της ιδέας από πίσω, δηλαδή με ποιο τρόπο λειτουργεί? Εμείς δημιουργήσαμε έναν πελματογράφο που μπαίνει σε φυσικά καταστήματα και σκανάρει 3D σε 2 δευτερόλεπτα. Είναι ο πιο γρήγορος και πιο ακριβής πελματογράφος που υπάρχει στον κόσμο. Και πολιτής παράλληλα. Και είναι και παράλληλα ένας αυτόματος πολιτής. Και τι πληροφορίες σκανάρει? Την δομή του πέλματος, το μέγεθος, πώς είναι, Παίρνει ένα τρισδιάστατο αποτύπωμα όλου του ποδιού με όλα τα γεωμετρικά χαρακτηριστικά του ποδιού. Και αυτό μετά συνδυάζεται με τα διαθέσιμα παπούτσια και σου λέει αυτό. Ακριβώς. Όταν ξεκινήσαμε λοιπόν την προσπάθεια, θεωρήσαμε ότι το βήμα θα ήταν αρκετό. Αυτό που είδαμε στην πορεία είναι ότι τα στοιχεία των παπουτσιών δεν υπήρχαν. Δεν υπήρχε καμία εταιρεία πουθενά στον κόσμο που να έχει συγκεντρωμένα. Επομένως, αναπτύξαμε μια δεύτερη τεχνολογία που σκανάρουμε τις εσωτερικές διαστάσεις κάθε παπουτσιού, κάθε μοντέλου που υπάρχει στην αγορά, και είμαστε η μοναδική εταιρεία στον κόσμο που έχει τρισδιάστατη βάση δεδομένων όλων των παπουτσιών του κόσμου.
Και είπατε ότι οι προτάσεις σίγουρα θα γίνονται από τα διαθέσιμα του καταστήματος. Ακριβώς. Αλλά πόσες προτάσεις μπορεί να κάνει αυτός ο πολιτής, σε εισαγωγικά, στον καταναλωτή? Δηλαδή, όλες τις διαθέσιμες επιλογές μπορεί αυτόματα να κάνει λιγότερες? Ναι, είναι πολύ, πολύ σωστή η ερώτηση. Εμείς αυτό που θέλαμε να κάνουμε είναι να βοηθήσουμε τον καταναλωτή στην επιλογή. Εγώ προσωπικά, όταν πήγαινα σε ένα φυσικό κατάστημα και έβλεπα τον τοίχο των παπουτσιών, χανόμουν. Έβλεπα πολλά μοντέλα και δεν ήξερα ποιο είναι κατάλληλο για μένα. Αυτό λοιπόν που κάνουμε μέσα από μια σειρά ερωτήσεων και απαντήσεων, όπου ανακαλύπτουμε τις προσωπικές προτιμήσεις του καταναλωτή και με βάση τη γεωμετρία του ποδιού του καταναλωτή, έχουμε αναπτύξει έναν αλγόριθμο μηχανικής μάθησης και τεχνητής νοημοσύνης που παντρεύει ουσιαστικά τα παπούτσια, τις ανάγκες του καταναλωτή με τα διαθέσιμα παπούτσια που είναι στο κατάστημα. Και προτείνει συγκεκριμένα μοντέλα. Να και η τεχνητή νοημοσύνη που μας απασχολεί τις τελευταίες. Τώρα είναι πολύ της μόδας. Ναι, είναι πολύ της μόδας. Η τεχνητή νοημοσύνη και η μηχανική μάθηση εδώ σημαίνει ότι ο αλγόριθμός σας εκπαιδεύεται κάθε φορά που κάποιος τον χρησιμοποιεί. Ναι. Γίνεται όλο και καλύτερος. Ακριβώς. Τα δεδομένα που χρησιμοποιούμε στην αρχή, όταν θα σκαναριστείτε και θα έχετε μία πρόταση, θα είναι με βάση τη γεωμετρία του ποδιού σας. Σιγά σιγά, αγοράζοντας, δίνοντας feedback, ο αλγόριθμος μαθαίνει και προσαρμόζεται και ο κάθε ένας από τους 20 εκατομμύρια καταναλωτές που έχουμε αναλύσει μέχρι τώρα έχει το δικό του προσωπικό αλγόριθμο. Αυτή είναι και η δύναμη της λύσης μας. Άρα δημιουργείται κάτι σαν λογαριασμός για τον κάθε πελάτη, για τον κάθε άνθρωπο που συγκεντρώνει τα προσωπικά του. Τα προσωπικά του δεδομένα. Εμείς αυτό που θέλουμε να κάνουμε είναι να το κάνουμε πιο εύκολο, πιο ευχάριστο και πιο χρήσιμο στον καταναλωτή να αγοράσει, να το κάνουμε πιο κερδοφόρο στις εταιρείες, ούτως ώστε να μην χάνουν πελάτες, αλλά και να έχουν ευχαριστημένους πελάτες. Μάλιστα. Και ο απότερος στόχος είναι να παράγουμε λιγότερα παπούτσια και να μην καταλήγουν παπούτσια στις χωματερές. Και zero waste. Να σας ρωτήσω, υπάρχουν καταναλωτές οι οποίοι, αφού μπαίνουν σε αυτή τη διαδικασία, την ολοκληρώνουν, δεν τα δοκιμάζουν κιόλας? Αυτό θα ήταν επιτυχία. Ναι, σωστά. Υπάρχουν, βέβαια στα φυσικά καταστήματα είναι λιγότεροι. Έχουμε φτιάξει στην Πολωνία ένα κατάστημα το οποίο δεν έχει καθόλου παπούτσια. Μπαίνεις, είναι μόνο το σκάνερ μας, tablets από τα οποία επιλέγεις τα παπούτσια και δεν δοκιμάζει κανείς παπούτσια. Το παπούτσι έρχεται κατευθείαν στο σπίτι σου ή μπορείς να το παραλάβεις από το shopping mall στο οποίο. Πιστεύετε ότι αυτές θα είναι οι επόμενες κινήσεις της αγοράς? Γιατί βλέπουμε και στο εξωτερικό ότι υπάρχουν ακόμη και καθρέφτες τεχνητής νοημοσύνης που δοκιμάζουν τα ρούχα για να μην μπαίνουμε σε αυτή τη διαδικασία και για λόγους υγιεινής, αλλά ενδεχομένως και για λόγους χρόνου. Οτιδήποτε βοηθά στο να κάνουμε την εμπειρία της αγοράς πιο εύκολη, πιο ευχάριστη και πιο γρήγορη, σίγουρα έχει μέλλον. Αυτό που λέτε θεωρώ ότι έχει πολύ μεγάλη προοπτική, να υπάρχουν δυνατότητες να αγοράσεις παπούτσια ακόμα και σε χώρες που δεν υπάρχουν φυσικά τα προϊόντα. Στην Ελλάδα αυτό όμως πότε θα το δούμε? Κοιτάξτε, εμείς είμαστε λίγο ρομαντικοί και πιστεύουμε ότι από την Ελλάδα πρέπει να ξεκινούν οι καινούριες καινοτομίες. Για παράδειγμα, ανοίξαμε το γραφείο μας της Αθήνας πριν από 2 χρόνια. Η εταιρεία ξεκίνησε στην Ολλανδία, γιατί εκεί βρήκαμε την πρώτη μας χρηματοδότηση. Ανοίξαμε το γραφείο της Αθήνας πριν από 2 χρόνια, σαν κέντρο έρευνας και καινοτομίας. Και το πρώτο καινοτόμο προϊόν που φτιάξαμε στο ελληνικό γραφείο, ο ψηφιακός πολιτής, το Digital Sales Assistant, ξεκίνησε την πορεία του από την Ελλάδα και τώρα δοκιμάζεται και σε χώρες του εξωτερικού, στην Ιρλανδία και στην Ολλανδία. Πριν πάμε στο Digital Sales Assistant, που θα το συζητήσουμε και αυτό, θέλω λίγο να δούμε την πορεία της Safe Size. Γιατί ξεκίνησε ως μια startup εταιρεία, αν δεν κάνω λάθος, βεβαίως. Οπότε είχε μεγάλη ανάγκη χρηματοδότησης, την οποία δεν μπόρεσε να την βρει στην Ελλάδα. Γι' αυτό κιόλας ανοίξαν τα πρώτα γραφεία στην Ολλανδία. Πείτε μας λίγο από εκεί και μετά ποιες ήταν οι δυσκολίες για την επιτυχία αυτής της startup. Πόσο χρόνο έχουμε? Έχετε αρκετό για να πείτε τα βασικά. Κοιτάξτε να δείτε. Όταν ξεκινάς μια startup, η αλήθεια είναι ότι αν ξέρεις από πριν τι σε περιμένει, ενδεχομένως και να μην ξεκινήσεις. Αυτό όμως που συμβαίνει είναι σιγά σιγά, αν αυτό που πραγματικά προσπαθείς να κάνεις είναι μια πραγματική λύση σε ένα πραγματικό πρόβλημα, σε μια μεγάλη αγορά, αρχίζει και σε συνεπέρνει. Αμφισβητήσατε το αντικείμενο ποτέ? Το αντικείμενο όχι. Όχι την επιχειρηματική δραστηριότητα, το αντικείμενο το ίδιο. Το αντικείμενο όχι, γιατί ουσιαστικά ήταν ένα πραγματικό πρόβλημα που αντιμετώπιζε μια μεγάλη αναπτυσσόμενη αγορά και στο οποίο δεν υπήρχε λύση. Αλλά τον τρόπο για να λύσουμε το πρόβλημα πολλές φορές. Εμείς αυτό που δεν ξέρω αν έχετε δει τον Tom Hanks στην ταινία στο Ναυαγό, που φτιάχνει τη σχεδία και προσπαθεί να ξεπεράσει το πρώτο κύμα. Λοιπόν, αυτή είναι η πρώτη δυσκολία που συναντά, πιστεύω, κάθε ένας που ξεκινάει μια startup. Είσαι μόνος σου, έχεις μια ιδέα, ελλειπή εργαλεία και προσπαθείς με αυτά να ξεπεράσεις το πρώτο εμπόδιο. Και πολλές φορές θα πέσεις και θέλει πίστη, θέλει συνέπεια και θέλει
ανθρώπους που θα σε σηκώσουν, γιατί μόνος σου δεν μπορείς να σηκωθείς πάντα, ανθρώπους που θα σε σηκώσουν για να μπορέσεις να συνεχίσεις. Δύο πράγματα τότε. Επειδή μας το είπατε off-air, να το πούμε και τώρα στον αέρα, για αυτό που είναι ένα από τα μότο που χρησιμοποιείτε, το zombie mentality. Αυτό τι σημαίνει, ότι δεν πέφτετε ποτέ ή ακόμα και όσες φορές και αν πέσετε πάντα θα σηκωθείτε? Κοιτάξτε, δείτε, είναι καλό να έχουμε δίπλα μας ανθρώπους που ξέρουμε ότι μπορούν να συνεχίσουν και στις δύσκολες στιγμές θα είναι εκεί. Εμείς προσπαθούμε να δημιουργήσουμε αυτό το λέμε αστευόμενοι εσωτερικά zombie mentality, που σημαίνει ότι ό,τι και να γίνει θα σηκωθούμε, είτε μόνοι μας είτε θα μας σηκώσει κάποιος δίπλα μας. Αυτό σου δίνει μεγάλη δύναμη. Να ξέρεις ότι ό,τι πρόβλημα και να αντιμετωπίσεις, η εταιρεία, οι άνθρωποι σου δίπλα σου θα σε βοηθήσουν να σηκωθείς και οι άνθρωποι σου να ξέρουν ότι εσύ είσαι εκεί και θα συνεχίσεις. Και αυτό δημιουργεί και πρόβλημα στους αντιπάλους, στον ανταγωνισμό. Ο ανταγωνισμός ξέρει ότι τελικά θα χάσει. Γιατί πάντα θα σηκωνόμαστε. Εσείς, αν εξαιρέσουμε τις δυσκολίες που αντιμετωπίσατε στην αρχή το 2013 και πάμε από το 2013 μέχρι και σήμερα το 2023, ποια ήταν η πιο κομβική στιγμή και δύσκολη αλλά και ευχάριστη που έγινε η εκτείναξη? Ναι. Υπήρχαν αρκετές. Ο πρώτος μεγάλος πελάτης, η υπογραφή του πρώτου μεγάλου πελάτη ήταν σίγουρα μια πολύ σημαντική στιγμή. Ο πρώτος μας μεγάλος πελάτης εκτός Ευρώπης, στην Ιαπωνία, που υπογράψαμε το μεγαλύτερο αθλητικό retailer της Ιαπωνίας, ήταν μια πολύ σημαντική στιγμή. Η πρώτη μεγάλη χρηματοδότηση, γιατί είναι κάποιος επενδυτής ο οποίος εμπιστεύεται και την ομάδα αλλά και το δρόμο που έχουμε επιλέξει. Αυτές είναι κάποιες από τις στιγμές τις οποίες ξεχωρίζω. Να δούμε τώρα το Digital Sales Assistant, που είναι το καινούριο project που βρίσκεται στα σκαριά, αλλά έχει κάνει και ένα δοκιμαστικό launching. Πείτε μας γι' αυτό, ψηφιακός βοηθός αγορών. Ναι, εμείς φανταστήκαμε σαν ομάδα πώς θα ήταν ο ιδανικός πολιτής σε ένα φυσικό κατάστημα. Μάλιστα. Πώς θέλουμε να είναι, ποιες γνώσεις να έχει, τι εξειδίκευση, πώς θα κάνει το ταξίδι του καταναλωτή ευχάριστο, πώς θα έχει τις γνώσεις και την εμπειρία για να προτείνει το κατάλληλο παπούτσι που είναι διαθέσιμο στο κατάστημα και πώς μετά την ολοκλήρωση της αγοράς θα είναι εκεί για να συνεχίσει να βοηθάει. Για παπούτσια όμως πάλι. Μόνο για παπούτσια. Μόνο για παπούτσια. Ό,τι συζητάμε έχουμε το φετίχ του παπουτσιού εμείς όλες τις. Θα μας πείτε και για τα μικρά παιδιά, γιατί και εκεί υπάρχει ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα στην αγορά. Για τα μικρά παιδιά, είναι και η Κιβέλη εδώ μαζί μας στο στούντιο, η κόρη μου σήμερα. Για τα μικρά παιδιά έχουμε αναπτύξει μια λύση. 70% των παιδιών ηλικίας 3 έως 10 περπατούν σε στενά παπούτσια, είτε γιατί τα αγοράζουν λάθος, είτε γιατί δεν τα αλλάζουν έγκαιρα. Εμείς λοιπόν έχουμε αναπτύξει μια λύση και έναν έξυπνο αλγόριθμο, ο οποίος προσφέρει ένα παπούτσι που ταιριάζει σε κάθε ηλικία και προβλέπει πώς προβλέπεται να μεγαλώσει το πόδι του παιδιού, ενημερώνοντας το γονέα πότε πρέπει να κοιτάξει για το επόμενο παπούτσι του παιδιού. Άρα, πρακτικά δίνει, σαν να λέμε, μισό νούμερο παραπάνω όπου υπάρχει δυνατότητα, αλλά εκτός αυτού δίνει ακριβώς και πόσους μήνες. Ακριβώς. Αν πάρεις το παπούτσι σήμερα, θα το κρατήσεις μέχρι τον Οκτώβριο. Αυτό το μοντέλο, αυτό το μέγεθος. Για κάθε μέγεθος. Αυτό είναι κάτι το οποίο κυκλοφορεί ήδη στην αγορά ή θα κυκλοφορεί? Αυτό είναι κάτι που κυκλοφορεί ήδη στην αγορά. Έχουμε μέχρι στιγμής σκανάρει πάνω από 5 εκατομμύρια παιδιά και τώρα ετοιμάζουμε μια λύση η οποία είναι εντελώς παιδοκεντρική και φιλοδοξούμε να ξεκινήσει από την Ελλάδα. Και τι επιπλέον θα έχει αυτή η υπηρεσία? Θα μπορούν τα παιδιά να τα χρησιμοποιήσουν μόνοι τους μαζί με τους γονείς τους, χωρίς την ανάγκη να τους βοηθήσει κάποιος πολιτής. Να σας πω, επειδή έχετε ειδική εμπειρία και γνώση στο ηλεκτρονικό εμπόριο, υπάρχουν τάσεις που διαβλέπετε από τώρα σε αυτό το ηλεκτρονικό εμπόριο, ασχέτως των δικών σας επιχειρηματικών κινήσεων? Ναι, κοιτάξτε, είναι προφανές ότι όλος ο κόσμος κινείται πιο εύκολα και πιο γρήγορα online. Άρα, ας μην πούμε το αυτονόητο. Εγώ όμως αυτό που πιστεύω είναι ότι υπάρχει μεγάλος χώρος στην αγορά για τα φυσικά καταστήματα. Τα φυσικά καταστήματα, ο φυσικός χώρος έχει ρόλο στο μέλλον του omnichannel retail. Μπορεί να μην είναι με τον τρόπο που υπάρχουν σήμερα, θα αλλάξει η μορφή τους, θα γίνουν πιο μικρά, θα γίνουν πιο ευέλικτα, θα είναι σημεία εμπειρίας, όχι απαραίτητα αγοράς ή δοκιμής. Και επειδή είμαστε κοινωνικά όντα και θέλουμε αυτή τη διάδραση, πιστεύω ότι το φυσικό κατάστημα θα διαμορφωθεί, θα περάσουμε σε μια νέα σελίδα και θα παντρευτεί με το online, δημιουργώντας μια νέα on-off εμπειρία. Μιλήσατε για σημεία εμπειρίας. Αυτό σημαίνει ότι μπορεί να δούμε τα καταστήματα με εντελώς διαφορετικό μάτι. Όπως για παράδειγμα, βλέπουμε να αναπτύσσεται και στην Ελλάδα η λογική του showroom. Ακριβώς. Βλέπουμε τη δυνατότητα να μπορείς να δημιουργήσεις ένα φυσικό κατάστημα παπουτσιών παντού. Μάλιστα. Λοιπόν, έχετε ένα λεπτό, γιατί κλείνει η εκπομπή και έχουμε φτάσει στις 2 σχεδόν, για να απαντήσετε την επόμενη ερώτηση, την οποία απλά την ανακοίνωσα προηγουμένως, οπότε θα την κάνω. Ως επιχειρηματίας, υποστηρίζετε τα ευρυδικά εργασιακά μοντέλα, δηλαδή το να δουλεύουν οι εργαζόμενοι σας είτε εν μέρη είτε εν συνόλο remote? Έφαγες 20 δευτερόλεπτα. Πάντα. Θα τα δώσω. Θα χρησιμοποιήσω τα 30 για να ευχαριστήσω τα τελευταία 10 την ομάδα μου. Ναι.
Το υποστηρίζουμε. Πιστεύουμε ότι είναι πολύ σημαντικό η ομάδα να είναι ευχαριστημένη, να είναι χαρούμενη. Υποστηρίζουμε περισσότερο την ευελιξία, να μπορεί κάποιος η δουλειά να μην τον αποσπά από τα προβλήματα τα οποία αντιμετωπίζει στην καθημερινότητά του. Βέβαια, αυτό πρέπει να γίνει με έναν τρόπο οργανωμένο, ούτως ώστε και τη δουλειά σου να μπορείς να κάνεις. Δεν είναι ωραίο να πηγαίνεις σε ένα γραφείο και να είσαι μόνος σου. Επομένως, εμείς τι κάνουμε? 3 μέρες την εβδομάδα είμαστε στα γραφεία μας, στις 5 χώρες που είμαστε, και 2 μέρες την εβδομάδα είμαστε από το σπίτι, και δίνουμε και τη δυνατότητα για 4 εβδομάδες το χρόνο ο καθένας μας να δουλεύει από όπου θέλει. Μάλιστα. Γιατί η έμπνευση δεν έχει τόπο. Αν και τα γραφεία σας εδώ είναι πάρα πολύ ωραία, η έμπνευση μπορεί να έρθει παντού. Σας ευχαριστούμε, κύριε Σταυράκη, που ήσασταν μαζί μας σήμερα. Θα μου δώσετε μόνο ένα δευτερόλεπτο να ευχαριστήσω την ομάδα μου, που με έχει βοηθήσει όλα αυτά τα χρόνια. Χωρίς τους ανθρώπους της SafeSize δεν θα είχαμε κάνει τίποτα. Σας ευχαριστώ, παιδιά, πάρα πολύ. Ωραίο κλείσιμο. Ευχαριστούμε, να είστε καλά, να έχετε ένα υπέροχο καλοκαίρι. Καλή συνέχεια.